Ότι εδώ είναι μια τακτική σοκ και δέος. Δηλαδή, ό,τι κάνανε στη Βαγδάτη με τις έξυπνες βόμβες, έτσι κάνουν και στην Ελλάδα με τα οικονομικά όπλα. Δηλαδή, οδηγούμε έναν λαό στην απόγνωση, ώστε να μπορούμε να εφαρμόσουμε πολύ πιο σκληρές πολιτικές. Επειδή ξέρουν πολύ καλά ότι όσο και να συμπιέσουν το μισθό του Έλληνα εργαζόμενου, όσο και να ρίξουν στην ύφεση την ελληνική οικονομία, δεν πρόκειται να βρουν τα λεφτά για να εξυπηρετηθεί αυτό το δημόσιο χρέος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Οπότε τι γίνεται? Πρέπει να οδηγήσουμε το λαό σε μια διακατάσταση ώστε να αποδεχτεί το πούλημα της χώρας του. Και εδώ τώρα πάμε σε αυτό που λέτε περί αξιοποίησης ή πώλησης δημόσιας περιουσίας που ήδη κοστολογήθηκε στα 50 δις. Μπράβο. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα εδώ όμως. Έχουμε ήδη μια δανειακή σύμβαση όπου έχουμε παραιτηθεί του δικαιώματος να υπερασπιστούμε ακόμη και το εθνικό μας έδαφος. Ακόμη και το εθνικό μας έδαφος. Έχουν το δικαίωμα να θέσουν θέμα ακόμη και πολεμικών εξοπλισμών. Δηλαδή, έχουμε το πρωτοφανέρωτο δικαίωμα σε έναν ιδιώτη δανειστή να έρθει και να δεσμεύσει το σύνολο των πολεμικών αεροπλάνων της χώρας. Συγγνώμη, δεν κατάλαβα. Δηλαδή, μπορεί να έρθει η X γερμανική, γαλλική ή αυστριακή ιδιωτική τράπεζα αύριο το πρωί, και ενώ ξέρει ότι το βράδυ επίκειται, χτύπα ξύλο μακριά από εμάς, θερμό επεισόδιο με την Τουρκία, και να πει: Οπ, μου χρωστάτε, δεν βγαίνω, δεσμεύω τα 20 F-16. Εγώ θα σας το πω ακραία, το οποίο το έχουν αναφέρει συνταγματολόγοι. Πιο ακραίο παράδειγμα από αυτό. Με βάση την δανειακή έχει δικαίωμα η Γερμανία να δώσει τις χρεωστικές της απαιτήσεις στην Τουρκία, να έρθει η Τουρκία και να σου απαγορεύσει την πτήση πάνω από το Αιγαίο. Συγγνώμη, η Τουρκία μπορεί να το κάνει αυτό? Βεβαίως. Ενώ δεν είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να τις εξχωρήσει. Να τις εξχωρήσει. Όπου θέλει. Βεβαίως. Ελεύθερα. Τι μου λέτε, δηλαδή, να δώσεις στην Τουρκία και η Τουρκία να σου πει: φέρτε εδώ τα αεροπλάνα? Ναι, βέβαια, τα αεροπλάνα τα θέλω εγώ. Σταμάτα εδώ πέρα. Αλλιώς πλήρωσέ τα μου. Έχεις να πληρώσεις. Δεν μπορείς. Ωραία. Άστα κατά τα αεροπλάνα. Μπορεί να το κάνει. Δυνητικά βέβαια, έτσι, για να μιλάμε με πρακτικούς. Αλλά προσέξτε να δείτε πόσο εύκολο είναι αυτό με τη βάση τη Δανειακή Σύμβαση. Έστω αν, πώς το λένε, για 30 μέρες δεν έχεις δυνατότητα να πληρώσει μια δόση. Μάλιστα. Εάν το κράτος δεν έχει για 30 μέρες καθυστερήσει μια δόση, τότε μπορούν να ισχύσουν το σύνολο των ρητρών της Δανειακής Σύμβασης. Το σύνολο. Για 30 ημέρες. Για 30 ημέρες. Για να καταλάβετε, όταν ένα φυσικό πρόσωπο δεν μπορεί να πληρώσει την τραπεζική του δόση, οι τράπεζες του δίνουν 3 μήνες με 4. Τώρα έχει αυξηθεί λόγω της κρίσης, αλλά 3 για μέχρι να τον περάσουν στο κόκκινο. Έτσι. Λοιπόν, με βάση τη Δανειακή Σύμβαση, οι δανειστές μας δίνουν 30 μέρες καθυστέρηση. Γι' αυτό μου λέτε ότι είναι πρωτοφανές. Οι ιδιώτες απέναντι σε ένα κράτος με τη δική του υπογραφή. Ερώτηση, μιας και την ξαναβρίσκω μπροστά μου, τη Δανειακή Σύμβαση με όσα μου λέτε. Το γεγονός ότι δεν έχει κυρωθεί, δεν έχει έρθει προς κύρωση στην Ελληνική Βουλή, μπορεί να αποτελεί ένα καλό νομικό επιχείρημα για όσους, λέω, είναι μια άλλη πολιτική συγκυρία και αποφασίζουν να την κηρύξουν παράνομη, καταχρηστική ως ληστρική, έως δουλοπαρικική, και να την καταγγείλουν. Και να πούνε ότι καταπίπτει. Βεβαίως. Είναι επιχείρημα ότι δεν έχει κυρωθεί από το Εθνικό Κοινοβούλιο? Βεβαίως. Βεβαίως. Είναι βασικό επιχείρημα, διότι δεν μπορεί να ισχύσει, και η τροπολογία με βάση την οποία ισχύει είναι μια τροπολογία η οποία ήταν τελείως παράνομη. Έγινε 2 μέρες μετά την ψήφιση του μνημονίου. Πέρασε ως τροπολογία σε ψηφισμένο νομοσχέδιο, αν έχουμε το Θεό, αν έχουν το Θεό τους, όπου δίνει το δικαίωμα με μόνη υπογραφή του Υπουργού Οικονομικών να ισχύσει οποιαδήποτε δανειακή σύμβαση. Και εδώ να προσέξουμε κάτι. Ότι κάθε δόση που παίρνουμε, εκτός από το μνημόνιο, υπογράφουμε και ξεχωριστές δανειακές συμβάσεις με τα κράτη που μας δανείζουν. Και εδώ είναι ένα μεγάλο ερώτημα, γιατί για αυτές τις δανειακές συμβάσεις δεν ξέρουμε τίποτα. Απολύτως τίποτα. Λοιπόν, και μπαίνει ένα θέμα εδώ. Με μόνη υπογραφή υπουργού. Αυτό δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Δηλαδή, όχι είναι απλά αντισυνταγματικό. Αντιβαίνει στην ίδια την έννοια της ένομης τάξης της χώρας. Να σας κάνω μια ερώτηση, Παγίδα. Μήπως αυτό είναι το κόλπο Παπανδρέου, το παράθυρο? Δηλαδή δεν την έφερε στην Βουλή για να μπορεί και η δική του κυβέρνηση μελλοντικά να την αμφισβητήσει? Βεβαίως, μπορεί. Υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο. Δεν το αποκλείεται. Όχι. Γιατί ο μηχανισμός που στείνεται τώρα στην Ευρωζώνη στείνεται και για να αποφύγουν τυχόν παρενέργειες της Δανειακής Σύμβασης. Δεν είναι μόνο το θέμα της δικής μας ένομης τάξης που όλοι γνωρίζουμε την ποιότητά της, έτσι αλλιώς, και τον έλεγχο της από το πολιτικό σύστημα, αλλά υπάρχουν και πιο σοβαρές χώρες από εμάς όπου έχουν πιο σοβαρή ένομη τάξη. Και έχουν προσφύγει οι πολίτες αυτών των χωρών ενάντια στο μηχανισμό που έχουν επιβάλει στην Ελλάδα. Βεβαίως εδώ πέρα τα κεντρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης το εμφάνισαν ότι ήταν κάτι τρεπελή, περίεργοι ανθέληνες, οι οποίοι δεν είναι έτσι. Η προσφυγή στο Συνταγματικό Δικαστήριο, παράδειγμα της Γερμανίας, από 4 καθηγητές
ενάντια στο μηχανισμό δεν ήταν μια περίεργη. Δεν το κατάλαβα. Θέλω να το πείτε. Εδώ λέτε απόψε πράγματα που ακούγονται για πρώτη φορά. Επιτρέψτε μου, εγώ δεν το έχω πολύ ακούσει. Στα blog μπορεί. Αλλά πολλοί κόσμος δεν έχει και τη δυνατότητα σήμερα. Τι εννοείτε δηλαδή? Ότι οι Γερμανοί προσέφυγαν στο συνταγματικό του δικαστήριο? Δεν προσέφυγαν γιατί κακώς δανείζεται η Μπαταξού Ελλάδα, οι απατεώνες, οι τεμπέλιδες, οι ρουφιάνοι κτλ. Όχι. Δεν προσέφυγαν για αυτόν τον λόγο? Διότι στην Ελλάδα έτσι με. Όχι, δεν προσέφυγαν. Όποιος έχει διαβάσει την προσφυγή τους θα διαπιστώσει, και όταν διαβάσει είναι πολύ ενδιαφέρουσα, έχει το εξής βασικό σκεπτικό. Λέει, από πού και ως πού το γερμανικό κράτος χρησιμοποιεί χρήματα των Γερμανών πολιτών αφενός για να ξανασπώνει ιδιωτικές τράπεζες και αφετέρου να καταλύει τη δημοκρατία σε ένα κράτος μέλος της Ευρωζώνης. Τι λέτε, κύριε Καζάκη? Αυτό είναι. Να ξελασπώνει ιδιωτικές τράπεζες και να καταλύει η εθνική κυριαρχία. Γιατί στην Ελλάδα ξέρετε πώς μεταφέρθηκε αυτό? Ότι προσέφυγαν. Κάποιοι ανθέλληνες και τα λοιπά. Ναι, προσέφυγαν διότι κακώς δανείζουμε τους μπαταξίδες Έλληνες. Και το ενδιαφέρον είναι ότι ο εισηγητής στο Γερμανικό Συνταγματικό Δικαστήριο, σε αντίθεση. Δηλαδή, αντί να πάμε. Συγγνώμη που σας διακόπτω, μου έχει κάνει εντύπωση. Συνοδοιπόροι σε αυτούς που προσέφυγαν. Βεβαίως. Εμείς τους φωνάζαμε και από πάνω ότι μας κάνουν πόλεμο, έτσι. Το ενδιαφέρον θα σας πω γιατί έχει εξέλιξη. Ο εισηγητής του Συνταγματικού Δικαστηρίου, που πήρε την προσφυγή, τάχτηκε υπέρ της προσφυγής. Και ζήτησε από την Ολομέλεια του Συνταγματικού Δικαστηρίου να ταχθεί υπέρ. Βεβαίως εκκρεμεί η τελική απόφαση. Θα τη δούμε ποια είναι. Σε αντίθεση βεβαίως με την προσφυγή στην Ελλάδα στο Συμβούλιο της Επικρατείας, όπου η εισηγήτρια στο Συμβούλιο της Επικρατείας, με ένα κείμενο που δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, αλλά οι νομικοί λένε ότι είναι τελείως απαράδεκτο για νομικό. Εγώ δεν είμαι νομικός, δεν μπορώ να το κρίνω. Είπαν όχι, δεν μπορούμε. Το Συνταγματικό Δικαστήριο λέει λοιπόν της Γερμανίας υπάρχει μια πιθανότητα. Το σκέφτεται τέλος να βγει και να πει ότι είναι τελείως παράνομο όλο αυτό το πράγμα, διότι καταλύεται η εθνική κυριαρχία της Ελλάδας, καταλύεται η έννοια, ο σκληρός πυρήνας της έννοιας της δημοκρατίας σε μια χώρα. Και ταυτόχρονα ότι όλα αυτά γίνονται με βιτρίνα για να μπορούν να ξεχρεωθούν ιδιωτικές τράπεζες, ιδιώτες επενδυτές. Αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό, κύριε